Λοιπόν, πάμε στην πρώτη άσκηση από το εργαστήριο 5. Το σημερινό εργαστήριο έχει να κάνει με εισαγωγή στη JavaScript, γι' αυτό πρέπει λίγο να πάμε συντονισμένα όλοι μαζί όσο το δυνατόν γίνεται. Θα σας δείξω εγώ κάποια παραδείγματα, κάποια βοήθεια και εσείς θα προσπαθήσετε να κάνετε πάνω σε αυτά που λέω εγώ. Λοιπόν, η πρώτη άσκηση είναι μια απλή άσκηση που λέει τι. Λέει ότι έχουμε δύο text boxes τέλος πάντων, ας πούμε 2 text boxes. Δεν ξέρω τώρα, δεν με ενδιαφέρει τι ακριβώς λέει η άσκηση, αλλά η ουσία είναι απλή. Έχουμε 2 text boxes, έχουμε ένα button, βάζουμε 2 αριθμούς στα text boxes, πατάμε το button και γίνεται το άθροισμα και το άθροισμα αυτό μπαίνει σε έναν τρίτο αριθμό. Οκ. Και αυτός ο τρίτος αριθμός, ας πούμε ότι εμφανίζεται και αυτό σε ένα text box. Άρα λοιπόν θα πρέπει καταρχήν να δημιουργήσουμε τα 2 text boxes, να δημιουργήσουμε ένα button και ένα τρίτο text box πάνω στο οποίο θα πηγαίνει και θα γίνεται το άθροισμα και θα φαίνεται κιόλας εκεί πέρα. Ανοίξτε όλοι το Expression Web, δημιουργήστε ένα καινούριο έγγραφο, τοποθετήστε τα text boxes έτσι όπως τα θέλετε. Έτσι, άμα πάτε εδώ στο Window και ανοίξετε το Toolbox, αντί να γράψετε κώδικα, μπορείτε κατευθείαν από το Toolbox να πάρετε τα text boxes, να τα βάλετε όπου σας ενδιαφέρει για να φτιάξετε το αποτέλεσμα που θέλετε. Και ας βάλω και το όχι ένα text box, θα βάλω ένα div για το αποτέλεσμα. Λοιπόν, για προσέξτε λίγο όλοι εδώ. Έχω βάλει 2 text boxes. Έτσι, έχω βάλει, λέω ξανά, 2 text boxes. Βάλτε και ID. Από εδώ και πέρα καλό θα είναι να συνηθίζετε, θα χρειάζεται ούτως ή άλλως να το κάνετε πάρα πολλές φορές, να βάζετε ID στα αντικείμενα τα οποία δημιουργείτε, έτσι ώστε να μπορείτε να αναφερθείτε σε αυτά τα αντικείμενα. Θα σας δείξω πού ακριβώς θα χρειαστεί να αναφερθούμε σε αυτά τα αντικείμενα. Λοιπόν, άρα εδώ λοιπόν έχω δημιουργήσει τα 2 text boxes μου όπως βλέπετε. Κάνω και ένα preview λίγο για να δείτε το αποτέλεσμα. Έτσι, έχω δημιουργήσει, λέω ξανά, τα 2 text boxes. Έχω δημιουργήσει ένα button. Σε αυτά εδώ τα 2 text boxes λοιπόν θα βάζω εγώ κάποιους αριθμούς και θα κάνω ένα άθροισμα. Ξαναγυρνάω πάλι στον κώδικά μου. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που με ενδιαφέρει είναι καταρχήν, ας βάλω και ένα χρώμα στο div, εκεί δηλαδή που θα φαίνεται το result, δηλαδή προσέξτε λίγο εδώ ότι το div που βλέπετε εδώ πέρα, αυτό εδώ το div, ο ρόλος του είναι ποιος? Το αποτέλεσμα του αθροίσματος να πηγαίνω και να το δείχνω μέσα σε αυτό το div. Οκ. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω εγώ είναι το εξής. Είναι όταν θα πατάει ο χρήστης, όταν ο χρήστης θα πατάει το button, θα πρέπει να εκτελείται ένα σκριπτάκι που θα κάνει τον υπολογισμό. Έτσι, άρα πρέπει με κάποιο τρόπο αυτό το script να το δημιουργήσω. Είπαμε στη θεωρία και προηγουμένως πώς δημιουργούμε scripts μέσα σε μια ιστοσελίδα. Έτσι με τη σήμανση script αυτός είναι ο τρόπος. Βλέπετε ότι έχω βάλει εδώ τη σήμανση script
Τώρα εδώ και να βάλετε το type και να μην το βάλετε δεν παίζει ρόλο, έτσι, απλά θα παρατηρήσετε ότι άμα δεν το βάλετε σας κοκκινίζει και σας λέει ότι όλα τα script tags must have λέει a type attribute. Δεν έχει και τόση μεγάλη σημασία. Έχει να κάνει με το doc type το οποίο έχω επιλέξει, το οποίο από ό,τι βλέπετε εδώ είναι XHTML transitional. Αν έρθω αυτό εδώ και το αλλάξω και βάλω doc type HTML, θα σταματήσω να παίρνω τέτοιου είδους μηνύματα. Βέβαια μπορεί να παίρνω άλλου είδους μηνύματα. Λοιπόν, δεν έχει σημασία. Αγνοήστε προς το παρόν λοιπόν αυτά εδώ τα μηνύματα που παίρνετε όσον αφορά το script. Ούτως ή άλλως δεν παίζουν κανένα ρόλο. Εδώ λοιπόν τώρα θα έρθω μέσα σε αυτό το script tag, θα έρθω και θα γράψω την συνάρτηση η οποία πρόκειται να κάνει τον υπολογισμό. Ωραία, ας πω λοιπόν function sum. Αυτός είναι ο τρόπος που συντάσσονται οι συναρτήσεις στη JavaScript. Βλέπετε ότι χρησιμοποιώ το keyword function. Το γεγονός ότι το εργαλείο τώρα εδώ που χρησιμοποιώ, συγκεκριμένα το expression web, αναγνωρίζει το keyword function αυτό, φαίνεται από το γεγονός ότι το κάνει μπλε, έτσι. Δηλαδή κάνει syntax coloring. Κατανοεί το συντακτικό και γι' αυτό το χρωματίζει κατάλληλα. Λοιπόν, το μόνο τώρα που μου μένει εδώ πέρα είναι πώς θα καλέσω αυτή τη συνάρτηση. Είπαμε ότι θέλω αυτή τη συνάρτηση να την καλώ όταν θα κάνει κλικ ο χρήστης πάνω στο button. Ωραία. Ένας τρόπος λοιπόν για να το κάνω αυτό είναι χρησιμοποιώντας, ο τρόπος μάλλον για να το κάνω αυτό είναι χρησιμοποιώντας το attribute on click, το event on click ουσιαστικά. Έτσι και εδώ να πω λοιπόν ότι όταν συμβαίνει αυτό εδώ το πράγμα θέλω να καλώ τη συνάρτηση sum. Και προσέξτε κιόλας εδώ ότι όταν κάνω mouse over μου κάνει το χεράκι με το click και κάνοντας click μου λέει, βλέπετε εδώ μου δείχνει το εργαλείο, δηλαδή μου δείχνει το ίδιο το εργαλείο αυτή η συνάρτηση που αντιστοιχεί. Σας δείχνω πρακτικά θέματα που θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ, έτσι να μην χάνεστε, γιατί πάρα πολλές φορές χανόμαστε σε πολύ απλά θέματα. Οκ. Έχω ορίσει λοιπόν εδώ τη συνάρτηση sum να καλείται όταν κάνω κλικ στο button. Πώς μπορώ να κάνω έναν πρακτικό έλεγχο για να δω αν θα κληθεί η συνάρτηση sum? Πολύ απλά, θα έρθω εδώ, θα βάλω ένα alert. Θα βάλω ένα alert, κάνω save. Βλέπετε ότι χρησιμοποιώ το αντικείμενο window που είναι ένα αντικείμενο του DOM και μάλιστα είναι το root αντικείμενο του DOM όπως θα δούμε αργότερα και τη μέθοδο alert του αντικειμένου window που μου εμφανίζει ουσιαστικά ένα dialog box. Κάνω λίγο preview αυτό εδώ το πράγμα και βλέπετε ότι κάνοντας κλικ στο button όντως μου εμφανίζει το μήνυμα button was clicked. Αυτό είναι μία ένδειξη, μια πρώτη ένδειξη ότι η ιστοσελίδα μου όντως λειτουργεί σωστά και η συνάρτηση sum καλείται. Λοιπόν, το κάνω αυτό εδώ σχόλιο, γιατί δεν με ενδιαφέρει άλλο να παίρνω αυτό εδώ το μήνυμα. Και το πρόβλημά μου τώρα εμένα είναι πώς να αθροίσω τους δύο αριθμούς. Άρα λοιπόν θα ορίσω δύο μεταβλητές, num1, ας την πω ίσον με 0, var num2 ίσον με 0. Έτσι, είπαμε ότι στη JavaScript δεν είναι απαραίτητο να ορίζετε τις μεταβλητές πριν τις χρησιμοποιήσετε. Εδώ απλά τώρα το κάνω με έναν πιο, ας το πούμε, λογικό, κομψό, σωστό, δομημένο τρόπο, απλά για να αρχίσετε να μπαίνετε στο νόημα. Ορίζω λοιπόν δύο μεταβλητές, τη μεταβλητή num1 και num2, για να δώσω τιμές αναλόγως, να πάρω τις τιμές δηλαδή που έχει πληκτρολογήσει ο χρήστης σε αυτά τα text boxes. Πώς θα πάρω λοιπόν την τιμή στο num1? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω πάντοτε όταν θέλω να πάρω μία τιμή από ένα αντικείμενο του DOM είναι να αποκτήσω μια αναφορά σε αυτό.
Αλλά πριν πω αυτό εδώ, ας σας δείξω λίγο και κάτι άλλο. Ποια είναι η ιδιότητα στα text boxes που καθορίζει ποια είναι η τιμή του text box, δηλαδή τι εννοώ. Βλέπετε εδώ ότι ξεκινάω την ιστοσελίδα μου και αυτά τα δύο text boxes αρχικά είναι κενά. Αν ήθελα να ξεκινάει αυτή η ιστοσελίδα μου και να μην είναι κενά αλλά κάτι να φαίνεται εκεί, τι θα έπρεπε να κάνω, ποιο είναι το attribute που θα έπρεπε να δώσω τιμή. Υπάρχει λοιπόν ένα attribute που λέγεται value, έτσι, στο οποίο όπως βλέπετε μπορώ να πάω και να δώσω τιμή και ό,τι τιμή δώσω, αυτή η τιμή εμφανίζεται στο text box, το βλέπετε? Με το που, δηλαδή με το που φορτώνεται στο σελίδα μου, αυτά οι τιμές που έχω βάλει, το type in a number, εμφανίζεται. Γιατί γίνεται αυτό εδώ? Γιατί ακριβώς έχω χρησιμοποιήσει το attribute value της σήμανσης input, έτσι, input type text. Αυτός είναι ο τρόπος που ορίζω text boxes. Λοιπόν, θέλω λοιπόν τώρα αυτές τις τιμές, ό,τι έχει πληκτρολογήσει δηλαδή εδώ ο χρήστης, να πάω, ό,τι έχει πληκτρολογήσει τα text box, να πάω και να τα πάρω. Τι θα πει να τα πάρω? Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να αποκτήσω αναφορά στο text box. Είπαμε στη θεωρία πριν από λίγο ότι η θεμελιώδη συνάρτηση που αποκτώ αναφορά σε αντικείμενα της ιστοσελίδας μου είναι η getElement by ID και περνάω ως παράμετρο τι? Το ID, έτσι, num1 ίσον, περνάω ως παράμετρο το ID του αντικειμένου στο οποίο θέλω να αποκτήσω πρόσβαση. Το κατανοούμε αυτό εδώ? Δηλαδή βλέπετε εδώ το ID του πρώτου text box είναι number 1 και εδώ λοιπόν περνάω ως παράμετρο το number 1. Δηλαδή τι του λέω? Με όλη αυτή την εντολή του λέω πήγαινε και πάρε ανέκτησε μία πρόσβαση στο αντικείμενο number 1. Το ίδιο πράγμα κάνω και για το number 2. Λοιπόν, αφού το έχω κάνει αυτό εδώ και πριν κάνω οποιαδήποτε άθροιστη ή οτιδήποτε άλλο, θέλω να μου πείτε όταν ο interpreter θα ξεκινήσει να εκτελεί γραμμή-γραμμή τον κώδικα, θα πείτε ότι εγώ είμαι ο interpreter και αυτή είναι η γραμμή που εκτελώ εδώ. Ορίζω μια μεταβλητή num1. Η μεταβλητή τι τύπου θα είναι? Αριθμός, έτσι. Είναι αριθμός γιατί δίνω μια αρχική τιμή. Ορίζω την num2 και δίνω την τιμή 0. Πάλι η num2 θα είναι αριθμός. Όταν θα εκτελεστεί αυτή εδώ η εντολή, το num1 τι πράγμα θα είναι? Τι αντικείμενο? Ένα αντικείμενο του DOM. Τι αντικείμενο όμως? Ένα αντικείμενο του τύπου input type text, έτσι, δηλαδή ένα text box. Γιατί όλη αυτή η εντολή εδώ που έχω μαρκάρει μου επιστρέφει ένα text box. Έτσι, προσοχή, δεν με επιστρέφει το περιεχόμενο του text box. Αν θέλω να πάρω το περιεχόμενο του text box, τι πρέπει να κάνω? Πρέπει εδώ να έρθω να πω τελεία value. Κατανοητό? Ναι. Λέω λοιπόν ότι τη στιγμή που εκτελούνται αυτές οι εντολές, το num1 και το num2 δεν είναι πλέον αριθμοί, είναι αντικείμενα. Έχουν αλλάξει τύπο, να το πούμε έτσι απλά. Είπαμε ότι πρακτικά στη JavaScript τύποι δεν υπάρχουν, έτσι. Η διαχείριση των δεδομένων γίνεται τελείως δυναμικά. Αλλά εδώ τώρα βλέπουμε ένα παράδειγμα απτό, πώς μια μεταβλητή που είναι, ας το πούμε, αριθμός, μετά από λίγο γίνεται αντικείμενο. Πώς θα σας το δείξω αυτό εδώ πρακτικά ότι είναι αριθμός και μετά είναι αντικείμενο? Δείτε αυτό εδώ το παράδειγμα. Έρχομαι εδώ και βάζω ένα window alert και λέω num1 για παράδειγμα, ok, και μετά, αμέσως μετά από την εναπόθεση τιμής, την εκτέλεση δηλαδή αυτής της εντολής, έρχομαι και κάνω πάλι window alert, πάλι num1. Ωραία. Save λοιπόν και preview.
Έστω λοιπόν ότι εδώ έρχομαι και γράφω τον αριθμό 12 και εδώ τον αριθμό 23. Κάνω κλικ στο button, αυτή η σελίδα λέει 0. Ναι. Γιατί είναι 0? Γιατί άμα θα προσέξετε εδώ τον κώδικά μου, το να μένα είναι όντως 0, έτσι. Είμαι δηλαδή ακριβώς αυτήν εδώ την εντολή έρχομαι και εκτελώ. Το να μένα είναι 0, ωραία. Πάμε τώρα, θα πω OK και θα συνεχιστεί η εκτέλεση. Και βλέπετε, προσέξτε τώρα λίγο εδώ τι λέει. Δηλαδή το alert που κάνω δεν μου λέει πλέον 0, μου λέει, αν θα προσέξετε, είναι λίγο μικρά και δεν φαίνεται, λέει object HTML input element. Δηλαδή μου λέει τώρα ότι η μεταβλητή μου να μένα είναι object και μάλιστα του τύπου HTML input element. Κατανοητό? Λοιπόν, άρα λοιπόν εγώ στο σημείο ακριβώς εδώ, στο να μένα, έχω αποκτήσει μια αναφορά στο αντικείμενο text box. Για να πάρω την τιμή του text box, δηλαδή αυτό που έχει πληκτρολογήσει ο χρήστης, πρέπει εδώ, παράδειγμα, να έρθω να πω να μένα.value. Ξανατρέχω, πληκτρολογώ ας πούμε εδώ 12, εδώ 23, button μου λέει 0, όντως όπως είναι, και τώρα λέγοντας OK, θα πάρω τι? Θα πάρω την τιμή του text box. Έτσι και βλέπετε εδώ λέει 12 αυτή τη φορά. Δεν λέει ότι είναι object. Καταλαβαίνει λοιπόν ότι αυτό που μου δείχνει είναι ένας αριθμός. Άρα λοιπόν πάρα πολύ πρακτικά, αν το κάνω έτσι, θα πω να μένα. Λοιπόν θα πω μάλλον var sum ίσον να μένα τελεία value συν num2.value. Συμφωνείτε? Ας πούμε κάπως έτσι φαίνεται ότι είναι κάτι λογικό που πρέπει να κάνω. Και ακολούθως, αφού πάρω, ας κάνω ένα alert, window.alert το sum, έτσι και μάλιστα θα γράψω εδώ the sum is, είπαμε ότι το string concatenation γίνεται με συν, έτσι. Ας πάμε να δούμε τι αποτέλεσμα θα πάρω εγώ από αυτό εδώ το πράγμα. Πληκτρολογώ λοιπόν εδώ έναν αριθμό, τον αριθμό 12, τον αριθμό 34, button 0, ναι σωστά. Λοιπόν, και τι μου λέει εδώ τώρα? The sum is λέει 1234. Προφανώς δεν είναι το αριθμητικό άθροισμα, αλλά είναι τι? Το string concatenation, έτσι. Δηλαδή η συνένωση των δύο string. Γιατί γίνεται αυτό εδώ? Γιατί ακριβώς συμβαίνει αυτό εδώ που σας είπα. Το να με ένα τελεία value εδώ είναι string. Αυτό που έχω πληκτρολογήσει δεν είναι η τιμή του. Άρα πρέπει με κάποιο τρόπο να μετατρέψω τα string αυτά εδώ σε αριθμούς και να μπορέσω να πάρω το άθροισμα. Ένας τρόπος για να το κάνω αυτό εδώ είναι η built-in συνάρτηση parseInt. Έτσι, η built-in ενός, όταν λέω built-in συνάρτηση της JavaScript, έτσι. Λοιπόν, άρα κάνω convert τους αριθμούς ουσιαστικά, συγγνώμη, τα string σε αριθμούς και τώρα έρχομαι πάλι ξανά να πω 12, 34, button και βλέπετε 0 και το sum είναι όντως αυτή τη φορά 46. Έτσι δηλαδή βλέπετε ας πούμε ακριβώς και τη δυναμικότητα που υπάρχει. Δεν μου αρνήθηκε να μου χρησιμοποιήσει τον operator sin, παρόλο που εγώ έβαλα string, αφού ο sin operator κάνει string concatenation. Ξέρει κάλλιστα τι θα κάνει με αυτόν τον operator όταν έχει strings. Λοιπόν, σας αφήνω λίγο να... Παιδιά, μην αντιγράφετε. Μπορώ να τα ανεβάσω κατευθείαν εδώ. Λοιπόν, πάρτε το από τα σχόλια. Οκ. Πάρτε το από τα σχόλια για να πάμε πιο γρήγορα. Λοιπόν, δείτε λιγάκι τώρα εδώ. Θέλω... Αυτό είναι ένα πολύ απλό πρόγραμμα, έτσι. Παρόλα όμως που είναι πάρα πολύ απλό, αποκαλύπτει
τα πιο βασικά πράγματα από το πώς κάνουμε client-side scripting. Θέλω τώρα, εδώ δηλαδή με αυτήν εδώ την εντολή που έχω, με το window alert, εμφανίζω το αποτέλεσμα του αθροίσματος σε ένα dialog box. Εγώ τώρα δεν θέλω το αποτέλεσμα να το εμφανίσω σε ένα dialog box, αλλά θέλω να το εμφανίσω σε αυτό εδώ το div, το οποίο υπάρχει εδώ κάτω. Έτσι, δηλαδή πρακτικά, αν εγώ πληκτρολογούσα τον αριθμό 5 και τον αριθμό 10 και το άθροισμα ήταν 15, έτσι, για να φανεί αυτό το άθροισμα, θα έπρεπε εγώ να έρθω να το γράψω εδώ, έτσι δεν είναι? Δείτε λίγο εδώ, όπως έχω το div, θα έπρεπε ας πούμε να έρθω να το γράψω εδώ. Αυτό όμως γίνεται στατικά, είναι σε authoring time. Εγώ δεν μιλάω για αυτό το πράγμα, γιατί εγώ θέλω το πρόγραμμά μου αυτό εδώ να τρέχει συνέχεια και αναλόγως με το τι αριθμό πληκτρολογεί ο χρήστης, σε runtime να πηγαίνει το div αυτό εδώ και να παίρνει τιμή. Ωραία. Πώς θα προσομοιώσω σε runtime αυτό εδώ το γεγονός ότι εγώ εδώ έρχομαι και γράφω κάποιο περιεχόμενο? Εδώ τώρα πάμε στην πεμπτουσία χρήσης του DOM. Θέλω δηλαδή να πάω μέσα στο περιεχόμενο του div, θέλω μέσα σε αυτό το div δηλαδή με ID result, να πάω και να προσθέσω κάποιο περιεχόμενο. Πώς θα το κάνω αυτό εδώ? Θα πρέπει να πάω να δω πώς θα το κάνω. Πώς μπορώ να το κάνω αυτό εδώ? Ο μοναδικός τρόπος για να το κάνω είναι να πάρω αυτό εδώ το div στο χεράκι μου, δηλαδή να αποκτήσω μια αναφορά σε αυτό και να πάω να του αλλάξω κάποια ιδιότητα. Δεν υπάρχει δηλαδή εδώ η έννοια της οθόνης, όπως ξέρατε, για παράδειγμα στη Java να πείτε console output, ξέρω εγώ αυτό εδώ το μήνυμα και εμφάνισέ το και το καθεξής. Κατανοητό? Τα πάντα γίνονται μέσω αντικειμένων. Άρα λοιπόν, αν θα κάνω preview εδώ, θα δω ότι το div μου αρχικά είναι άδειο, έτσι, δεν έχει τίποτα. Και μάλιστα ας έρθω να βάλω κάποιο περιεχόμενο εδώ αρχικό, έτσι και να πω this is where the result will be shown. Okay. Κάνω preview λοιπόν και αρχικά το div μου έχει κάτι, αλλά περιμένει, είναι εκεί και περιμένει για να πάρει το αποτέλεσμα. Για να μπορέσω λοιπόν να πάω εδώ και να βάλω περιεχόμενο, πρέπει να πάω και να βρω ποια είναι η κατάλληλη ιδιότητα. Πώς θα το κάνω αυτό εδώ? Ωραία, για παράδειγμα ένας τρόπος είναι, θα έρθω να το how to insert text, για παράδειγμα, είναι HTML element. Παράδειγμα λέω, έτσι. Θα βάλω και την λέξη DOM για να πω. Και βλέπετε ότι εδώ υπάρχουν διάφορες, λέει note, text, content, element, inner HTML. Βλέπετε, παίρνω δηλαδή κάποια ιδέα για το ποιες είναι οι ιδιότητες που πρέπει να χρησιμοποιήσω. Ωραία. Ένας τρόπος επίσης για να βοηθηθώ είναι να χρησιμοποιήσω το ίδιο μου το εργαλείο. Ωραία. Ας πάω λοιπόν, τι θα πει να χρησιμοποιήσω το ίδιο μου το εργαλείο? Θα πάω και θα αποκτήσω αναφορά, θα πω var my div ίσον, θα πάω και θα αποκτήσω αναφορά στο div. Πώς θα το κάνω αυτό εδώ? Πάντοτε χρησιμοποιώντας την getElementById. Άρα δηλαδή η μεταβλητή μου myDiv τώρα αυτή τη στιγμή, έτσι όπως έχω γράψει στον κώδικα μου, τι είναι? Είναι ένα div που αναφέρεται σε αυτό εδώ το div, έτσι. Και πώς γίνεται αυτό εδώ? Γιατί εδώ έχω ID result και εδώ ακριβώς καλώ την getElementById με παράμετρο result. Ωραία. Αν έρθω εδώ και πατήσω ένα τελεία, δεν μου βγάζει τίποτα το εργαλείο εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση. Δεν πειράζει. Θα πω λοιπόν εδώ που ξέρω ότι αυτό είναι ένα αντικείμενο myDiv και ξέρω ότι μία ιδιότητα, ας πούμε για παράδειγμα, που μου δίνει το περιεχόμενο του div είναι οι ιδιότητες, για παράδειγμα, inner HTML ή inner text. Δηλαδή θα πω εδώ inner HTML ίσον με, θα πάρω και θα βάλω αυτό εδώ. Θα το κάνω και αυτό εδώ
Ωραία. Από πού τη βρήκα την ιδιότητα είναι, τι είναι, δηλαδή τώρα εδώ φαίνεται σαν να έχω κάνει ένα μαγικό, έτσι. Τι είναι, άντε το my div καταλαβαίνουμε τι είναι. Ξέρουμε ότι είναι ένα αντικείμενο που αναφέρεται στο div. Το inner HTML από πού κατέβηκε, από τον ουρανό? Όχι, δεν κατέβηκε από τον ουρανό. Είναι ορισμένο στο DOM. Πώς θα το κάνω αυτό cross-check? Θα έρθω εδώ, θα πω div element DOM, έτσι. Και θα έρθω ας πούμε και θα δω το div object. Βλέπετε εδώ, div object, div element. Άμα έρθω λοιπόν εδώ και δω το reference του div object, θα δω ότι εδώ πέρα στις ιδιότητες που θα έχει, θα υπάρχει μία ιδιότητα. Βλέπετε εδώ υπάρχουν τα events, υπάρχουν τα methods, τώρα άνοιξα τυχαία ένα reference, έτσι, και υπάρχουν και τα properties. Αν πάω λοιπόν στα properties, θα δω ότι όντως εδώ, ας το μικρύνω λιγάκι. Τι έγινε ρε παιδιά? Λοιπόν, θα δω ότι όντως εδώ υπάρχει μια ιδιότητα που λέγεται, τη βλέπετε, inner HTML και λέει sets or retrieves the HTML between the start and end tags of the objects. Sets, δηλαδή βάζω τιμή, ή retrieve ή παίρνω την τιμή που λέει είναι between the start and the end tag. Άρα λοιπόν όταν θα βάλω τιμή στο inner HTML ουσιαστικά είναι σαν να γράφω ανάμεσα στη σήμανση αρχής και στη σήμανση τέλους. Λοιπόν, άρα λοιπόν κάνω preview, βάζω λοιπόν εδώ έναν αριθμό, βάζω και εδώ έναν άλλον αριθμό, button και μου λέει έτσι, ακριβώς λοιπόν γιατί έκανα όλη αυτήν εδώ την διαδικασία που βλέπετε εδώ. Λοιπόν, ολοκληρώστε αυτό το παράδειγμα να πάμε παρακάτω. Και φυσικά εκεί τώρα που λέει ότι πρέπει με κάποιο τρόπο να κάνετε και έναν έλεγχο για το άμα αποτέλεσμα είναι πάνω από 1000, έτσι και αυτό μπορείτε να το κάνετε. Ας πούμε για παράδειγμα βάζοντας μία if εδώ, να πω if για παράδειγμα sum μεγαλύτερο από το 1000, τότε τι να κάνω? Ας πούμε για παράδειγμα να έρθω και να προσθέσω ένα ακόμη μήνυμα στο inner HTML. Προσέξτε λίγο τώρα, αν θέλω εγώ να γράψω the sum is φερπίν 1000, να αλλάξω γραμμή και να πω this is something, αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο. Ξεπέρασα ας πούμε το αυτό. Πώς θα το κάνω αυτό εδώ? Προσέξτε, το property inner HTML είπαμε ότι είναι ό,τι είναι ανάμεσα στη σήμανση αρχής και στη σήμανση τέλους. Αν γράφατε εδώ τον κώδικα, δηλαδή πείτε ότι εδώ έπρεπε εγώ να γράψω the sum is 1500, έτσι, να αλλάξω γραμμή και να πω είναι πολύ μεγάλο. Δεν θα γράφατε εδώ, δεν θα είχατε αλλαγή γραμμής, έτσι, is too big, δεν θα γράφατε κάτι τέτοιο. Άρα πρέπει αυτό που θα γράφατε σε authoring time να μπορείτε να πάτε και να το γράψετε σε κανονικά μέσα από το πρόγραμμά σας, έτσι. Άρα λοιπόν, αν αυτό εδώ θα αφήσω μόνο ένα κενό για να υπάρχει, άρα εδώ τι θα γράψω? Εάν το sum είναι μεγαλύτερο από 1000, τότε το inner HTML είναι ίσο με το inner HTML, δηλαδή αυτό που έχω υπολογίσει εδώ, έτσι, συν τι άλλο, συν τη σήμανση BR, και θα γράψω is too big για παράδειγμα. Κατανοητό? Άρα κάνω save, ξανατρέχω, βάζω εδώ 500, βάζω εδώ 501, πατάω το button, κατανοητό? Και έτσι παίρνω λοιπόν το αποτέλεσμα το οποίο πρέπει να πάρω. Δείτε λίγο τον κώδικα. Ουσιαστικά η άσκηση εκεί που λέει να κάνετε τον έλεγχο δεν θέλει τίποτα άλλο παρά να σας δείξει πώς μπορείτε να έχετε control μέσα στη ροή εκτέλεσης
του JavaScript κωδικά σας, έτσι. Λοιπόν, η πρώτη άσκηση ήταν τα τελείως βασικά σχετικά με το πώς μπορούμε να εισαγάγουμε σκριπτάκια σε μια ιστοσελίδα, πώς μπορούμε να ορίσουμε μεταβλητές και ούτω καθεξής. Δηλαδή ουσιαστικά δουλέψαμε JavaScript συν DOM, έτσι, το Document Object Model. Πάμε τώρα στη δεύτερη άσκηση. Η δεύτερη άσκηση τι λέει? Αν προσέξετε εδώ, λέει κάντε μια σελίδα με μια φόρμα όπου ο χρήστης θα δίνει μια URL διεύθυνση σε ένα text box και μόλις πατάει ένα κουμπί να ανοίγει εκείνη η διεύθυνση και ούτω καθεξής. Ωραία. Άρα, ουσιαστικά τι μου λέει εδώ? Μου λέει, φίλε, θέλω να μου βάλεις ένα text box. Πού είναι το text box? Το βάζω. Λοιπόν, θέλω να μου βάλεις ένα button. Ορίστε, το βάζω. Και μάλιστα εδώ θα χρησιμοποιήσω το attribute size για να το κάνω να είναι, ξέρω εγώ, 300 μεγάλο, έτσι. Λοιπόν, εδώ στο button, στο value θα πω open, δηλαδή να μου δείχνει open. Στο ID θα βάλω ίσον open URL. Λοιπόν, και ουσιαστικά αυτό θέλει να κάνω, έτσι, δηλαδή give a URL address. Κάνω λοιπόν preview, σώζω 5,2, save. Λοιπόν, give a URL address λοιπόν, βλέπετε εδώ ότι εμφανίζεται το URL address και από κάτω το open. Αυτό το size που έβαλα είναι πολύ μεγάλο. Λοιπόν, 60. Preview. Ok. Λοιπόν, άρα μου λέει δώσε ένα URL, μια URL διεύθυνση. Θα πρέπει εδώ να δίνω τη URL διεύθυνση, θα πατάω το κουμπάκι open και θα ανοίγει η URL διεύθυνση. Ωραία. Τώρα δηλαδή εδώ αυτή η δεύτερη άσκηση κατά κάποιο τρόπο είναι παρόμοια με την προηγούμενη, με την έννοια ότι πάλι θα πρέπει να γράψω κάποια σκριπτάκια και εννοείται ότι από εδώ και πέρα πάντοτε θα γράφουμε σκριπτάκια, αλλά δεν θα δουλέψω μόνο με τα αντικείμενα της ιστοσελίδας μου. Στη θεωρία προηγουμένως, αν θυμάστε, υπήρχε μια διαφάνεια που έλεγε Document Object Model DOM και Browser Object Model. Έτσι, BOM. Ουσιαστικά το ίδιο πράγμα είναι, απλά τώρα εδώ θα δούμε και κάποια αντικείμενα που μας δίνουν τη δυνατότητα να κάνουμε λειτουργίες που ξεφεύγουν από την ίδια την ιστοσελίδα. Ωραία, θέλω λοιπόν όταν πατάω το button να τρέχει μια συνάρτηση. Πώς το κάνω αυτό εδώ? Να έρχομαι εδώ copy-paste και παίρνω από το προηγούμενο παράδειγμα, το βάζω εδώ, τη συνάρτησή μου εδώ θα την πω OpenURL όμως αυτή τη φορά, έτσι. Σας δείχνω και τρόπο δουλειάς τώρα για να μην κάθεστε να γράφετε τα ίδια και τα ίδια συνέχεια. Βλέπετε, έρχομαι στο head, τη λέω τη συνάρτηση OpenURL. Όπως βλέπετε εδώ το script κλείνει αλλά δεν έχει ανοίξει, άρα πρέπει να το ανοίξω. Λοιπόν, στη συνάρτηση λοιπόν OpenURL θα έρθω και θα γράψω το κώδικα μου που θα καλείται όταν θα κάνω κλικ στο button. Ωραία. Τι θέλω εδώ? var, ορίζω μια μεταβλητή που τη λέω address. Document get element by ID. Παίρνω το OpenURL. Ωραία. Και τώρα λοιπόν συγγνώμη, όχι εδώ, αυτό εδώ θέλω να πάρω. ID ίσον URL. Έτσι δηλαδή παίρνω αναφορά στο text box και επειδή θέλω την τιμή λέω .value. Κατανοητό? Δείτε λίγο όλοι εδώ. Έτσι, να το text box μου.
έχει ID URL, να το button μου. Το button μου, όταν κάνω κλικ, βλέπετε ότι καλείται η συνάρτηση OpenURL. Η OpenURL τι κάνει? Σε μία μεταβλητή address πάει και αποθηκεύει ό,τι έχει πληκτρολογήσει ο χρήστης στο text box. Τώρα θέλω λοιπόν με αυτήν εδώ τη διεύθυνση, δείτε λίγο, window.alert address. Ωραία. Και για του λόγου του αληθές κάνω preview. Πληκτρολογώ λοιπόν εδώ, λέω http www.in.gr, πατάω το open και όντως εδώ βλέπετε ότι το dialog box μου λέει ότι φίλε έχεις πληκτρολογήσει αυτό εδώ το πράγμα. Ωραία. Θέλω τώρα εσείς, αφού θα ψάξετε στο ίντερνετ δεν ξέρω πού αλλού, αυτή τη διεύθυνση να την χρησιμοποιήσετε για να ανοίγει η ιστοσελίδα αυτή εδώ. Κατανοητό? Σας το λέω από τώρα ότι θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε κάποια αντικείμενα του DOM που κάνουν αυτή τη δουλειά. Πρέπει να ψάξετε λοιπόν να βρείτε ποια είναι αυτά τα αντικείμενα του DOM, και μάλιστα όχι του DOM, του BOM, του Browser Object Model, δηλαδή είναι αντικείμενα που δεν σχετίζονται με αντικείμενα, με στοιχεία της ιστοσελίδας, αλλά σχετίζονται με το browser και δεν ξέρω εγώ με τι άλλο. Λοιπόν, παίρνω πάλι αυτό εδώ, έρχομαι, σας το κάνω σχόλιο. Λοιπόν, για να μην κάθεστε να γράψετε και εσείς θα γράψετε εδώ τώρα τον κώδικα που λείπει. Δηλαδή ο κώδικας που λείπει είναι η μία γραμμή, γιατί για μία γραμμή μιλάμε, μία γραμμή κώδικα πρέπει να γράψετε, που να παίρνει αυτή τη διεύθυνση και να την ανοίγει ως ιστοσελίδα. Δηλαδή χρησιμοποιώντας τη μέθοδο window.open, πώς μπορώ να βρω πληροφορίες για αυτή τη μέθοδο? Πολύ απλά θα έρθω να πω window object DOM methods για παράδειγμα. Έτσι βλέπετε λοιπόν εδώ θα πάω, όντως πάω σε μια σελίδα που μου έχει πληροφορίες για το αντικείμενο window. Το αντικείμενο window είπαμε ότι είναι ουσιαστικά μέρος του BOM. Βλέπετε εδώ που λέει browser BOM. Έτσι, browser object model. Δηλαδή εδώ υπάρχουν κάποια αντικείμενα, το αντικείμενο window, navigator, screen, history και location που αφορούν αντικείμενα του browser. Ωραία. Εδώ λοιπόν στο window αντικείμενο υπάρχει η μέθοδος open που άμα κάνω κλικ μπορώ να πάρω πληροφορίες για αυτή τη μέθοδο. Βλέπετε εδώ μου λέει σε ποιους browser υποστηρίζεται, πρακτικά υποστηρίζεται σε όλους και εδώ μου λέει παραμέτρους. Βλέπετε ας πούμε για παράδειγμα η πρώτη παράμετρος είναι το URL, δηλαδή ποιο είναι το URL που θέλω να ανοίξω. Η δεύτερη παράμετρος είναι το πώς θέλω να ανοίξει. Ας πούμε βλέπετε άμα πω blank, αν έρθω δηλαδή εδώ και πω δεύτερη παράμετρος blank, θα μου ανοίξει η ιστοσελίδα και μάλιστα σε ένα καινούριο browser, έτσι. Άρα κάνοντας preview εδώ, λέω http www.in.gr, λοιπόν λέω open και βλέπετε ότι μου ανοίγει η ιστοσελίδα και όντως είναι σε ένα καινούριο browser, σε ένα καινούριο tab εδώ, γιατί έτσι είναι ορισμένος ο browser μου. Κατανοητό παιδιά? Λοιπόν, δείτε εδώ τη λύση ολοκληρωμένη για να πάμε στην επόμενη άσκηση. Παιδιά, λίγο πάω στην άσκηση 3. Η άσκηση 3 είναι κατά κάποιο τρόπο μια συνέχεια της άσκησης 2. Προσέξτε ότι αυτό που λέει είναι ότι επιπλέον, πέρα από το URL, θέλουμε ο χρήστης να δίνει, έτσι πέρα από το URL, θέλουμε ο χρήστης, μιλάω για την άσκηση 5.3, να δίνει και τις διαστάσεις του παραθύρου. Ωραία. Να δίνει και τις διαστάσεις, να δίνει και τις διαστάσεις.
Ας πούμε λοιπόν ότι βάζω 2 text boxes ακόμα για να δίνω τις διαστάσεις. Το λέω λοιπόν ID ίσον height και στο δεύτερο το λέω width. Άρα λοιπόν πρέπει σε αυτά τα 2 text boxes να δίνω και τις διαστάσεις και λέει και κάποια άλλα πράγματα. 2 νέα κουμπιά, το πρώτο θα ανοίγει ένα νέο παράθυρο με το URL που δόθηκε με τη window open. Το νέο παράθυρο να είναι χωρίς μενού και χωρίς URL και να έχει μέγεθος 200x200. Προσέξτε τώρα εδώ. Εδώ υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το κάνουμε αυτό εδώ. Όπως γενικά στην HTML υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το κάνουμε αυτό εδώ. Βλέπετε εδώ ότι καταρχήν υπάρχει τρόπος να περάσουμε παραμέτρους. Δηλαδή θα δείτε ότι η πρώτη, στο window.open η πρώτη παράμετρος είναι το URL, η δεύτερη παράμετρος είναι το name για το πώς θα ανοίξει, η τρίτη παράμετρος όμως είναι μια παράμετρος που λέει specs, που άμα θα δείτε κάποια από αυτά τα specs είναι το width για παράδειγμα και είναι και το height of the window, το βλέπετε, το ύψος και το πλάτος του παραθύρου. Πρέπει με κάποιο τρόπο να δώσουμε αυτά τα specs. Ή ιδάλλως θα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο, δείτε λίγο εδώ, ας πούμε για παράδειγμα βλέπετε πως δίνονται εδώ το ύψος και το πλάτος. Να πως δίνονται. Ή θα φτιάξετε αυτό εδώ το string λοιπόν και θα το περάσετε ως τρίτη παράμετρο. Αυτή είναι η τρίτη παράμετρος που πρέπει να περάσετε. Ή με κάποιον άλλον τρόπο, αφού ανοίξετε το παράθυρο, θα βρείτε τρόπο να το κάνετε resize. Κατανοητό? Πώς θα το κάνετε resize? Προσέξτε λίγο εδώ. Θα δείτε ότι η μέθοδος open επιστρέφει έτσι ως επιστρεφόμενη τιμή μια αναφορά, το βλέπετε εδώ που λέει technical details λέει. Reference λέει to the newly created window or null if the call fails. Άρα λοιπόν, αν έρθω εδώ και πω var new window ίσον τάδε, ή όπως το πω τέλος πάντων, μετά το άνοιγμα του παραθύρου, αυτό εδώ, αυτή μου η μεταβλητή new window έχει αναφορά στο παράθυρο που άνοιξε. Και άρα εφόσον έχει αναφορά στο παράθυρο που άνοιξε, μπορώ να βρω κάποια μέθοδο για να το κάνω resize αυτό. Κατανοητό? Άρα λοιπόν εδώ τώρα είμαστε σε άλλο ερώτημα. How to resize a browser? Κατανοητό? Για δοκιμάστε το, ψάξτε το λιγάκι. Λοιπόν παιδιά, για δείτε λίγο εδώ. Όντως λοιπόν χρησιμοποιώ την τρίτη παράμετρο που παίρνει η ιδιότητα, η μέθοδος open, έτσι και χτίζω τις παραμέτρους, το width και το height, το οποίο width και height όπως βλέπετε εδώ, τα παίρνω από τα text boxes τα οποία έχω βάλει. Έτσι δηλαδή ουσιαστικά αυτό που κάνω είναι τι? Είναι σαν να βάζω αυτό εδώ πέρα, Το χτίζω όμως, αυτό εδώ το χτίζω παραμετρικά με βάση τις τιμές που έχει δώσει ο χρήστης μέσα στα text boxes. Αυτό εδώ δηλαδή γίνεται εδώ, σε αυτήν εδώ τη γραμμή. Αν θα προσέξετε δηλαδή αυτή εδώ η γραμμή χτίζει ένα string, δείτε το λίγο και πιο καθαρά, χτίζει ένα string το οποίο το τελικό αποτέλεσμα είναι οι παράμετροι που θέλω. Για να μπορέσω να έχω το αποτέλεσμα που θέλω. Άρα λοιπόν αν εδώ θα έρθω να κάνω preview, θα πω ξέρω εγώ http in.gr και δίνω ας πούμε 400 επί 600 και λέω open και βλέπετε το παράθυρό μου ανοίγει στις διαστάσεις που θέλω. Κατανοητό? Και φυσικά αν θα ήθελα σε αυτό το παράθυρο να το κλείσω μετά, βλέπετε ότι με το My Window παίρνω αναφορά
και μπορώ εδώ ας πούμε για παράδειγμα να έρθω αμέσως κατευθείαν να το κλείσω το συγκεκριμένο παράθυρο. Έτσι άρα θα έρθω, θα δώσω το URL μου, in.gr, ξέρω εγώ 700 επί 400, το ανοίγω και κλείνει, το είδατε, δεν πρόλαβε να φορτώσει και να κάνει. Ή αλλιώς θα μπορούσα να αποκτήσω μια αναφορά, δηλαδή, και εδώ τώρα βλέπουμε πώς μπορώ να ορίσω μεταβλητές που να είναι global κατά κάποιο τρόπο μέσα στην ιστοσελίδα μου. Δείτε δηλαδή εδώ τώρα τι κάνω, ορίζω τη μεταβλητή My Window έξω από τη συνάρτηση. Άρα λοιπόν αυτή η μεταβλητή My Window ζει όσο ζει η ιστοσελίδα μου, όχι όσο ζει η συνάρτησή μου. Άρα μπορώ να έρθω εδώ, να κάνω μία συνάρτηση, να την πω Close Window, η οποία τι θα κάνει. Αφού ουσιαστικά έχει δημιουργηθεί η αναφορά στο My Window με το Open, εφόσον την έχω δημιουργήσει, έρχεται αυτός εδώ λοιπόν και την κλείνει. Άρα μπορώ εδώ τώρα να έρθω να βάλω ένα button, έτσι το button αυτό εδώ να το πω Close, εδώ να τρέξει την Close Window και κάνω πάλι preview. Άρα λοιπόν έχω HTTP και ανοίγω σε ένα παράθυρο 200 επί 200 ας πούμε, άνοιξα το παράθυρο μου, έτσι. Τώρα όμως έχω αναφορά σε αυτό το παράθυρο. Από πού έχω αναφορά? Από αυτήν εδώ τη γραμμή. Δηλαδή η μεταβλητή My Window έχει αναφορά στο παράθυρο που άνοιξα. Άρα αν έρθω εδώ στην ιστοσελίδα μου και πω, ναι, δεν πρέπει να έλεγε open εδώ, θα πρέπει να λέει close. Πατάω λοιπόν και βλέπετε έκλεισε το παράθυρο, το προσέξατε? Λοιπόν, το κάνω και αυτό σχόλιο, είναι η άσκηση 3.